Αυτός ο τριπλός πειρασμός, αγαπητοί μου, έρχεται στον κάθε πιστό. Είναι ο εξής τριπλούς. Πες οι πέτρες να γίνουν ψωμιά είναι η ικανοποίηση των επιθυμιών, οι ειδονές. Θα σου δώσω τα πλούτη της γης, είναι η φιλαργυρία, η φιλοχρηματία. Πέσε από πάνω από το αέτομα κάτω, δεν θα πάθεις τίποτα. Είναι η υπερηφάνεια και η καινοδοξία, οι τρεις μεγάλοι πειρασμοί στον κάθε άνθρωπο. Αυτούς τους τρεις πειρασμούς δεν θα μπορούσε ποτέ να τους νικήσει ο άνθρωπος εάν δεν τους νικούσε ο Χριστός.